Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο Φασμαφόβια. Σήμερα θα κάνουμε το Weekly Challenge στο Willow Street με τον Charge και με τον φίλο μας τον Παντελή από την Κύπρο. Γεια σας. Γεια σας ρε μαλάκα. Μιλά απλά πιο δυνατά, να ακούγεσαι. Καλά, δεν θα το ξέρω, μαλάκα, συγγνώμη. Όκρε. Αυτό που έχω να πω σε ένα Παντελή είναι ότι δεν θυμάμαι τα locations για τα possessions. Οκ. Θα τα βρούμε. Κλειδόπουλος. Items, έχουμε τις κατά items, nice. Παίρνω Spirit Box. Margaret Θα πάρω. Walker. Κάτι θα πάρω. Freezing. Βασικά, θα κάνουμε ένα κόλπο, θα πάρω και ένα... Α, δεν έχει headcam, nice. Περίμενα. Τι θέλεις τώρα, τι challenge έχουμε. Είναι πρέπει να βρούμε το φάντασμα 3 φορές, δεν μας νοιάζουν απαραίτητα τα objectives για perfect game, πρέπει να κάνουμε αυτό. Βλέπω εδώ πέρα, δεν έχουμε τράπουλα. Άκουσα γενικό να ανοίγει εδώ πέρα. Άνοιξα εγώ γενικό. Δεν έχουμε ούτε Ouija board. Κόκαλο δεν βλέπω μπροστά μου. Άρα υπάρχει κόκκαλο, αυτό πήγα να σε ρωτήσω. Αυτό εδώ σερβιέτα είναι, κοιτάξτε λίγο. Πού. Στην κουζίνα. Λογικά δεν θα είναι. Αυτό το βίντεο είναι χορηγία της Always. Νομίζω έτσι λέγονται οι σερβιέτες. Τις φορά συνέχεια. Τις φοράω συνέχεια. Τι ακούω. Κάπου εδώ πρέπει να είναι το κουμπί των φώτων. Άνοιξα τα φώτα και έπεσε ο γενικός ή μου φάνηκε. Ναι, πρέπει να πει. Πού είναι στο γκαράζ. Ναι, γκαράζ. Έχουμε hiding spot εδώ πέρα κάτω. Άνοιχτο ξανά ο γενικός. Δεν βλέπω κάτι στο πρώτο δωμάτιο του κάτω μέρου. Υπογείου ούτε εγώ βλέπω. Υπογείου. Νομίζω θυμάμαι στο περίπου που είναι τα possessions, αλλά δεν κόβω τα αρχίδια μου κιόλας. Κάνει hand. Ναι, Κάνει hand. Δεν έχει κάνει hunt. κάνει hand. Γιατί έρχεται σε μένα. Δεν έρχεται κάτω, ρε. Όχι, πέθανα. Δεν έχω σπίτι. Όχι. Νομίζω ότι λέγεται κάρμα αυτό. Μπρο. Τι early hunt είναι αυτό. Είμαστε 100% sanity. Ω, το ξέχασα, δεν έχουμε sanity. Πού είναι το custom. Μάγκας. Μη με βρεις. Πέθανα. Πώς με βρήκε ρε μαλάκα. Με βρήκε στην κρυψώνα ρε. Εγώ δεν κρύβομαι καν. Απλά κάθω. Πάει προς τη Τελείωσα. Πεθάνουμε Όχι. όλοι. Όχι, ακόμα χάντα. Αλλά καθαρκιζόμουν ότι ήμουν πίσω από την κρυψώνα. Δεν θα φανταστείς που με σκότωσε, ρε. Με σκότωσε μέσα στην κρυψώνα. Εμένα στην κουζίνα, όπου με είχε σκοτώσει την προηγούμενη φορά όταν με παίζαμε, ρε. Λογικά. Πού είσαι Πέθανε. αυτή. Πέθανε. Τι βάζουμε. Βάλε twins. Βάλε ένα ραϊτσού, κανένα ντύμα. Θα βάλω twins. Έτσι και είναι, μόνο εκεί είναι twins. The Twins. Ω, ήτανε twins! Απίστευτο. Damn. Ο κόλος μου είναι τεράστιος. Έχω κάνει το 1 από τα 3 εγώ λοιπόν. Ήτανε twins, δεν το πιστεύω. Μαλάκα, η κολοφαρδία μου έχει ανάψει σήμερα. Αλλά, όπως πάντα, εμένα σκότωσε πρώτη. Ready up. Πάω να φύγω από το σπίτι και απλά έτσι πως βλέπω την πόρτα απλά κλείνει μπροστά μου. Λέω, what the fuck. Ο κλασικός Charge, ο πρώτος που φεύγει από το σπίτι. Και στην κουζίνα πάλι, δεν ξέρω τι στο διάλογο. Να σημειώσουμε ότι δεν έχουμε sanity ξεκινώντας και δεν έχουμε ούτε pills ούτε τίποτα. Έχουμε αναυτήρες. Που σημαίνει δεν μπορούμε... Μάλλον δεν θα έχουμε και possessions εδώ που τα λέμε.
Και κάνει hand με το που μπαίνει μόνος του μέσα, λέει. Κλείνει η πόρτα. Κάτσε να πάρω τα κλειδιά του αυτοκίνητου. Γενικώς Τι είναι έξυπνος που είμαι ρε μαλάκα, τι το έξυπνος. βρήκα bone, Δεν πήρα φακό. δεν έχουμε Βρήκαμε wait. το γενικό που είναι. Ο γενικός είναι κάτω. Να ανάψουμε αυτό να είναι έτοιμο. Για, άκουσα κάτι εδώ, μου φάνηκε. Όχι. Όπα, Poltergeist. Με το που μπήκα απλά είδα εικόνα να φεύγει. 3, 3, 3, 3, 3. α, Τρία στο σαλόνι. Σαλόνι. Άρα είναι σαλόνι. Ελάτε πρέπει να βιαστούμε λίγο εδώ πέρα. πιστεύω. Έχουμε κρυψώνες κάτω. Μία νομίζω. Πρέπει να είναι Poltergeist γιατί με το που μπήκατε μέσα και άργια και τέτοιο άρχισε να πετάει πράγματα. Δεν είναι απαραίτητα. Α, έχουμε Elvire Tracker γιατί. Α, έχουμε και Sanity Pills, bro. Ναι, λειτουργούν Για όμως. κάτσε. Θέλουμε εμείς σίγουρα orbs. Να, orbs, λέω orbs, κάμερα. Κάνει hunt. Και σε μόνο σου μέσα. Fuck. Ναι, Τέλεια. πέθανα νομίζω. Καλή τύχη, νομίζω. Να ξέρεις κάθε φορά που χαντάρει εδώ πέρα και πεθαίνει κάποιος στο χάντι αργεί περισσότερο. Θέλω κάποιος να είναι έξω από την πόρτα και να μου πει άμα κλείσει. Έξω είμαστε. Και οι δύο έξω είμαστε, πίστεψέ με. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Όχι. Κρυψώνες που έχουμε. Στο σαλόνι μία. Πού είναι στο σαλόνι μία? Αφού είναι στο σαλόνι. Στη γωνία. Καλησπέρα από την κάμερα του Sky είμαστε. Μια συνέντευξη. Προτιμάτε τα θαλασσινά ή τα ψαριά. Α, τελείωσε. Τελείωσε. Κάτσε κλείσει λίγο το φακό. Θα ορκιζόμουν ότι ήταν τότσι μια στιγμή. Orbs. Μπερδεύομαι. Παραφέρθηκε το παιδί. Συγγνώμη, παραφέρθηκα λίγο, Για μια χαλαρή βραδιά, είπαμε. Κάτσε να φέρουμε Κάτσε να δω λίγο κι για άλλο αυτό. ένα Κάτσε set να δω λίγο για τέτοια. αυτό. Έχει κάποιος θερμομετρά. Έχω εγώ. Για δες λίγο. Το πιο χαμηλό είναι 3. Πάρε συνεχώς λίγο. Έχουμε dodge. Το είδες. Ναι, πέρασε μόλις τώρα. Κάτσε λίγο να βγω έξω να το σημειώσω. Μην γίνει καμιά Θέλω μαζέλα. να έτσι να το σημειώσω. Dots. Απλά δεν το Να το, μαλάκα είναι crawler. Και κοίτα περπατάει. Το το γαλακτικό. Άρα dots Can you και... hear me? Where are you? Are you here? Are you friendly? How old are you? Where are you? Where are you? Where are you? Can you hear me? Are you friends? Are you pizza? Are you grandma? Πάει ο γενικός. Για μισό. Έφυγε κατευθείαν. Μπρο, είναι intrusive. Event. Έσκασαν και τα φώτα εδώ μέσα. Τι άλλο Ναι. μπορεί να χρειαζόμαστε? Θα πάρω και ένα smudge έτσι για να το έχω. Είναι electrifying. Μπούκωσα και ένα χάπι. Μόλις παίζει να σε έσωσαν. Δεν τα καλύπτω. Το interaction πώς το πέτυχες τόσο καλό ρε μαλάκα. Burnt crucifix. Το ghost εντωμεταξύ δεν φαίνεται καν. Μπέσα, για να δούμε λίγο overview. Mary Martin. People who are alone. Έλα, άντε, ξέρουμε όλοι ότι θέλετε να το κάνω εγώ. Mary Martin. Όχι μέσα Φέρ το πήγαινε. σπίτι. Πήγαινε πάρε το τέτοιο, το γενικό. Το γενικό, ναι, ψήσου ρε, να πάω μέχρι κάτω να ανοίξω το γενικό μόνος μου. Έκαψε και τον άλλο σταυρό. Πας κάτω τη δεύτερη σταυρό. Φέρτε ένα σταυρό κάποιος μέσα. Νομίζω ότι που έφερε το σταυρό και τον έβαλα κάτω εκεί πέρα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα μου. Εγώ δεν μπαίνω εκεί μέσα. Με το που περνάω την πόρτα γίνει πίσω μου ποτέ. Από τις καλύτερες τέτοιες ήταν ιδέες. Περίμενε, πριν το βάλεις σταυρό, περίμενε. Να σταυρώσω ότι... Να δω για ορμπάκια. Έχει orbs. Άρα μπαντ Έχει. γιούρε γιόκα ράιτσου θέι. Έχει orbs. Έχει orbs, Ναι. είδα ένα ορμπάκι να πέφτει σε χιονόμπαλα μαλάκα. Ναι. Και ο Kai Rai Sai. Λοιπόν τώρα μπες και στο σταυρό.
Λοιπόν. Το άφησα. Πάω στο γενικό. Ρασάρε. Άμα καεί πείτε μου. Δεν Το βλέπω... παρατηρώ. Μόνο το σταυρό βλέπω αυτή τη στιγμή, να ξέρεις. Τσάρτς, μην παίζεις. Α, είναι όνο γενικός, τι. Ναι, έσπασε και τα φώτα εδώ μέσα, να ξέρεις. Α, έσπασε τα φώτα, γι' αυτό δεν είχαμε φως. Λέω και εγώ. Κάτσε. Πες το ότι έσπασε τα φώτα. Το είχα πει, έκλεισε. Κάνει. Πώς είναι crawler ο πούστης. Όχι. Sorry. Πες να σας γάμισα. Είναι κανείς άλλος μέσα στο σπίτι. Νομίζω είναι... Μπορεί να είμαι εγώ. Για άναψε... Για άναψε κάτι ηλεκτρονικό. Και σβήστο. Να δούμε αν θα έρθει πάνω σου. Ναι, άκουσα γελάκι. Μέχρι στιγμής είναι στην κουζίνα. Άναψες κάτι και ήρθε πάνω σου. Όχι, πήγε τουαλέτα. Πάει στο κρυβατοκάμερα. Άναψε κάτι Ξαναέρχεται ηλεκτρονικό. από Πες μου ότι την έχεις κάτι ηλεκτρονικό πάνω σου. Άναψε το να δούμε αν είναι γιόκαη. Άνοιξα φακό και ερχόταν προς τα εμένα. Άρα είναι γιόκαη. Όχι. Τι λέω. Όχι, Ναι, για άνοιξε το. γιόκαη. Το γιόκαη δεν το κάνει αυτό τώρα έτσι. Ναι, απλά περίμενε γιατί είναι ακόμα εδώ. Θυμάσαι ποιο Για ποιος άνοιξε να το. κάνει αυτό. Άναψε το μία. Παντελή. Άνοιξα... Τελείωσε. Τελείωσε. Πρέπει να τελείωσε. Τελείωσε. Fuck this shit, ρε μαλάκα. Fuck the shit, μαλάκα. Μαλάκα, γύρισε το ghostwriting, το έβγαλε από F. Για Φοβάμαι. περίμενε λίγο. Πού είναι το... Ultraviolet δεν πιστεύω να έχει. Δεν πιστεύω να είναι μπάνση. Το πρόγραμμα αναζήτησης. Επιστημονική μελέτη πάνω στο είδους Έκανε motion. ζώων που είναι. Γιατί έχω σαπίσει λίγο. 10 seconds later. Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ πέρα στο βίντεο. Από ό,τι φαίνεται το Raichu είναι αυτό με τα electronics και το Yoka είναι αυτό που είναι sensitive στη φωνή, οπότε θα πρέπει να κάνουμε άλλο ένα τεστ. Μπορούμε να πάρουμε parabolic και να τσεκάρουμε άμα είναι μπάνση. Θα σου πω, Faye δεν είναι σίγουρα. Yuri Αλλά δεν είναι μάταξε, σίγουρα. δεν υπάρχει parabolic. Αχ, 3 EMF3 είναι αυτό, να ξέρετε. Δεν είναι τέτοιο, δεν είναι, πώς το λένε, δεν είναι Faye, δεν είναι Yuri. Ουπ, με συγχωρείτε. Άρα δεν έχουμε freezing και δεν έχουμε ghostwriting. Και μένει Where are spirit you, box where are you, can open. you hear me? Το yokai τριγκάρεται από τον ήχο σου. Can you hear me, where are you here? Bla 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 bla. Ή απλά μιλάω με το τέτοιο. Είναι τόσο απλό. Ο Blood είναι cringe. Είναι cringe. Βλέπω τέτοιο. Motion sensor. Εν τω μεταξύ, εγώ το motion sensor το έκανα misplace πριν. Αλλά μια χαρά έχει πιάσει 2 motion του Ghost. 2 και παραπάνω. Και παραπάνω. Μέχρι στιγμής δεν έχω καταλάβει ότι υπάρχει. Όσο αράζουμε εδώ, για κάτσε αυτά τα side quests. Get a ghost below the firelight, repel the ghost with an inches while it's chasing someone. Οπότε πρέπει να βάλουμε και ένα κερί μέσα, όποιος θέλει. Έκλεισε την πόρτα στην κουζίνα. Ναι, έκανε την πόρτα. Τσέκαρε λίγο για dodge. Για dodge, λέω, για finger. 3. Έκαψε το ξάβρο. I can see. Ω, μικρό μου φαντασματάκι, μικρό μου μπιρμπιλωτό. Έχει fingerprints. Όχι, Αντρέα. δεν έχει fingerprints. Οκ, άρα δεν έχουμε ultraviolet. Άρα δεν είναι Θεωρία. ultraviolet. Η spirit box έχει, η EMF5 έχει. Η MF5 για δες το chart. Δες το chart και πες μου αν δεις MF5.
Πρέπει να δεις τις καμπύλες 5 τέτοια διαφορά. Ναι, έκαψε ξανά το Σταυρό. Μ' ακούς φαντασματάκι μου? Εγώ πιστεύω να πάει να κρυφτείς κάπου σιγά σιγά. Να μπλάντε βγάλε φωτογραφία. Χανταρί. 4-4-4. Ναι, χαντάρι. Λα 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 λα. Τώρα στέκεται ρε Λα, μάλλον. λα, λα, λα. Προς εσένα. Πάντα στεκότανε. Λα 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 λα. Είσαι υπογειό. Ναι. Έρχεται. Είναι γιόκα, είναι γιόκα. Είσαι ξανά νομίζω. Μην πεθάνω ρε μαλάκα πάλι στο κύψωνο. Είναι γιόκα, το ξέρουμε. Γιατί με το που μίλησα στην αρχή. Σταμάτησε. Προλαβαίνω να βγω. Μέχρι στιγμής. Και φτάνει μέχρι 4 το είμαι, άρα σίγουρα δεν είναι. Πρόλαβα, είναι γιόκα, ωραία. Άρα ήταν spirit box να φανταστώ. Ναι. Έναν γιόκα ήταν spirit box. Όχι, μ' αφήσατε πίσω, πούστιδες. Θα μπω στον οδηγό. Εντάξει παιδιά, να αγχώνεστε, εγώ... Χαλαρό γιόκα, εζ. Για σένα, ναι. Εγώ πάντα πέθανα πρώτος μάλλον. Ο Αλβανός που είναι πρώτος. Κοιτάξτε να το συνηθίσετε αυτό όλοι σας. Υπόσχομαι δεν είναι σκυλίσιου, είναι η κατάρα του φάσμου. Κατάρα του Αλβανού. Η κατάρα του φαντάσματος καλύτερα. Πάτα ready stripper. Δεν μπορώ να στρυπάρω. Δεν τον σκότωσε το φάντασμα, του κλείψε το πορτοφόλι. Αποκλείεται. Αλβανός και να του κλέψουν το πορτοφόλι. Πρέπει να είναι Ρωμανός ο άλλος. Αυτό. Ο Ρωμανός. Άκου τον. Λοιπόν, Brendan West, πίπλου παραλών. Ξέρεις γιατί δεν μας έδινε Spirit Box, γιατί ήμασταν όλοι μαζί μέσα. Ήμασταν, απλά παίρναμε προφυλάξεις παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις. Γιατί πήρατε όλοι MF και με τι μου αφήσατε. Α, πάρω κάμερα. Το τέτοιο είναι γκαράζ. Όχι γκαράζ, υπόγειο. Γενικός. Γενικός και ειδικός που λέμε. Γενικευμένος ειδικός. Γενικός είναι ο Τζόνι Σίνς και ειδικός είναι κιόλας. Α, πήγες εσύ υπόγεια. Έχουμε και hiding spot υπόγειο. Άνοιξα γενικό. Please μην με κάνει hand κατευθείαν γιατί ξέρω ότι πάλι εγώ θα φύγω εντός πρώτος. Είμαι ψυχολογικά προετοιμασμένος πλέον, αλλά... ναι. Βρήκα σπονδυλική στήλη. Βγάλε με την Polaroid έτσι εκεί πέρα φωτογραφία. Πατώ. Είναι εύκολα. Ναι, κάτω. Οπ. Άκουσα κάτι Έρχομαι. στην κουζίνα. Λογικά θα μαγειρεύει. Η γυναίκα είναι τελείως άλλο. Όπα, μα λέγα μπαγκάρια πίσω από την πόρτα, what the fuck. Το άφησα κάτω και πήγε με F3, γαμώ τη τρέλα μου. Έξι. Where are Μήπως you? χάλασε. Can you hear me? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Are you here? Μήπως Are you χάλασε. friendly? Χάλασε το EMF γιατί το πέταξα πάνω στο τραπέζι, τι φάση. Λες. Αμήν, αυτό έγινε. Εύχεστε μην είναι Revenant. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησο και ισό. Αμήν, Πεπέ. Πάω να τον βγάλω βιντεοσκόπηση εγώ. Έχω πάρει βίντεο. Ναι, εγώ έχω πάρει και stand όμως. Και εγώ έχω πάρει και stand. Το πέρασε. Μιλάς πολύ. Βιντεοσκόπηση, τι, οι reporters παίρνουν μόνο ένα. Δεν κατάλαβα. Σπαμάρα το voice και δεν παίξα.
Καλώς ήρθατε στην Για- πτήση της Olympic για- Airlines. Για κλείστε λίγο φώτα μέσα κάποιος. Θα κλείσεις μόνη σου. Εγώ είμαι το παιδί στο τέτοιο εδώ. Το παιδί άνθρωπος μόρα. Γιατί αφήσαμε ανοιχτό φως. Παντελή, άμα πάω μέσα θα πεθάνω, please. Not again. Άντε καλά θα πάμε μαζί. Θα πάμε μαζί και με το που βλέπω να φεύγει ο Παντελής ή βλέπω τον Ανδρέα να περπατάει στην κάμερα. Μα τότε και την Παναγία. Το timing ήταν πολύ ωραίο. Orbs. Έκανε... Orbs. Μαλάκα τρόμαξα. Δεν σε πιστεύω, με να το κάνω μόνος μου, Γιώργο. Έχουμε orbs. Α, έχουμε. Ναι, απλά δεν ξέρω αν είναι fake orbs. Δεν είναι professional, άρα μπορεί να είναι fake orbs. Άρα τώρα πάμε μέσα να δούμε κανένα Θεωρητικά evidence. πρέπει να κάνει και ένα γρήγορο hunt για να ξέρουμε αν είναι fake. Γράφει στο βιβλίο. Έγραψε στο βιβλίο. Ναι, έγραψε βιβλίο, λογικά. Ναι, έγραψε βιβλίο. Έγραψε στον τόμο του σκότους. Ωραία, βάζω εγώ βιβλίο έξω. Event. Revenant, Mare και Thai, Η Βενζίνα. Ναι, το τρώω στη μούρη αναγκαστικά. Άρα έχουμε book και orbs. Mare, Revenant, Thay. Revenant θα είχε χαντάρει ήδη, θέλω να πιστεύω. Mare πρέπει να κοιτάμε τις λάμπες. Και το Thay θα ξέρουμε... Δεν ξέρουμε ακόμα για Thay. Άμα ανοίξω τη λάμπα εδώ πέρα στο σαλόνι. Και κάτσε να σου πω, το Thay έχει Spirit Box, έχει το άρα Mare, έχουμε Dodge έχει Orb. το Thay, αυτό θυμάμαι, δεν είναι σίγουρα UV, δεν είναι σίγουρα EMF, στο και Revenant, Freezing έχει το UV. Revenant. Έχετε αφήσει με σαν dots. Ναι, Ναι, λοιπόν, Όλα. άρα έχουμε και Ghost Orb γιατί από τη στιγμή που έχουμε Writing δεν έχει Mimic. πάει και ο Σταύρος, Βλέπουμε. piece of shit. Εγώ βλέπω για κανένα orbs μήπως. Εγώ κρύβομαι καλό κακό τώρα. Το κάνω fast forward εδώ που κρύβομαι. Χαντάρι. Ναι, πέρασε πάνω μπροστά στην κάμερα. Υπάρχει λόγος που έκαψα το smudge νωρίτερα. Οκ, ρε. Τουλάχιστον δεν θα σου κάνει πολύ hunt γιατί είμαστε και δύο έξω αυτή τη στιγμή. Πώς πεθαίνω ρε μαλάκα στο χάρι. Είναι Thay, Ωραία. είναι Thay. Πάρα πολύ γρήγορο για Revenant. Οκ, άρα Thay. Άρθες Το- Παντελή να φύγουμε. Το Mare όταν δεν τρέχει έτσι και το Revenant όταν δεν σε βλέπει είναι πάρα πολύ αργό και εμένα δεν είχε eye contact το φάντασμα. Ναι, δεν προσπάθησε να σε ριζάρει. Με έκανε mog. Μου κλείψε το πορτοφόλι. Κόντιν 4K, Για να δω. Στο έπαιζα. Κοίτα τον, μαλάκα. Κόντιν 4K. Complete a weekly challenge. Δεν Πάμε, είχα κάνει, ναι. νομίζω δεν είχα ολοκληρώσει ποτέ weekly challenge, πάντα βαριόμουν να τα κάνω. Η καλή παρέα μετράει. Γι' αυτό ποτέ δεν είχα πάρει για weekly challenge. Αλλά έχουμε να πούμε ότι σπάσαμε την κατάρα και πέθανες εσύ, μπρο. Εντάξει, οκ. Πρέπει να κάνουμε άλλη μία για να κάνετε εσείς το challenge, Ναι. Άμα θέλω. Τι λες άλλη μία ρε. Το έχετε κάνει 3 φορές. 3 μάτς μπήκαμε μαζί ρε, και τα κάναμε και τα 3, τι είναι. Το Εγώ ένα δεν το το πέτυχα μόνο εγώ. Πρέπει να κάνει successfully find 3 φορές. Εγώ το ένα το βρήκα κατά τύχη που ήταν twins. Εντάξει, και εγώ το έχω κάνει βασικά. Ωραία, αλλά είναι για μένα, please. Please. Please, αμπέγια. Παρακαλώ, Έλα, σταματήστε.
Είναι φαν. Πάμε ακόμα ένα και εγώ θα κλείσω. Θα σου κλείσω Ναι, τη εντάξει. ζωή. Θα την κλείσω μόνος μου, δεν χρειάζεται. Φουτπονιστές μου. Στους κάθε 4. Θα κάτσουμε σειρά. Βάλουμε να δούμε σειρά. Τα κλειδιά του αυτοκινήτου δεν τα παίρνει κανείς τόσο άμα. Έχουμε γενικό γκαράζ. Εγώ ακόμα έξω είμαι, άρα μην περιμένετε πράγματα. Ξέχασα Άνοιξα να πω. γενικό, δεν έχουμε Witch Support. Ναι, νομίζω δεν έχει καθόλου possessions, ξέρεις. Έχει. Τι έχει, Νομίζω. πριν παίζει να είχαμε... Δεν είχαμε, όχι. Λάθος θυμάμαι. Βασικά όχι ρε, αφού είναι custom που είχατε challenge δεν έχει possessions. Δεν έχει πάντα. Βρήκα το κόκαλέλα στο δωμάτιο εδώ. Κοίτα που έχει σκονάρει. Άμα είναι και πάνω στο κρεβάτι ακόμα καλύτερο. Ω, ποδαράκι. Ποδαρίλα από τους άκρες. Μα μια σνιφιά που πάτησα την οθόνη Πού είναι? Πήρες μυρουλιά. Τη φασολάδα της Ελληνίδας μάνα. Ναι ρε. Δεν έχω ιδέα που μπορεί να είναι. Έχω εγώ. Let's go υπόγειο. Λέγω. Έχω όπως στις ταινίες πολλά πράγματα δεν συμβαίνουν καλά πράγματα στο υπόγειο, Φαντάρι. το ξέρω. Απλά ελπίζω να μην με βρει το που έκατσε. Ξέχασα ότι είμαι φανικός. Αν πεθάνω από αυτό θα είναι. Ναι, πες. Γενικά και πάντα. Εγώ φταίω. My bad. Τέλος το χάνω. Όχι. Όταν σκοτώνει Λογικά κάποιον όχι. γίνεται μεγαλύτερο. Είναι και γυναίκα. Voulez-vous coucher? Παντελή, ποιος πάει να είναι η άμα τελείωσε το χάν? Δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει Σίγουρα. τελειώσει, δίπλα μου είναι. Α, οκ, εντάξει. Εμένα ούτε καν έρθει να μ' αγγίξει εδώ πέρα που έχω κρυφτεί. Τώρα πρέπει να τελειώσει. Δεν εμπιστεύομαι κάτι τέτοιο πράγμα. Έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει ρε. Αμεόπεδα. Ωραία, εντάξει, έμεις. Πω, σε βλέπω. Τι αρχίδια που έχω ρε μαλάκα πως τις. Λεβανικά. Ξανακάνει κάτι. Με το που βγήκα έξω. Παντελή, καλή τύχη. Α, Πού έχει κρυστεί αυτός ρε. Δεν πήρε και καμιά κάμερα να βλέπω εδώ πέρα τι κάνει. Πάρτε χάπια, πάρτε από δύο καθένας. Όχι ότι θα κάνει τίποτα το level ένα χάπια, αλλά... Είμαι φάντασμα. Ο main character του βίντεο που δεν πρέπει να πεθαίνει, πέθανε μαλακά στο όταν- πρώτο λεπτό. όταν τελειώσει πείτε μου. Όταν Τι δεν πιστεύεις έχω να είναι? σμάτσα χώνομαι. Τι πιστεύω να είναι? Αχα. Πιστεύω ότι θα είναι ένα μίξ με Ρώσο και με γερμανικό μενό. Καμίσου. Και θα λέγεται Purebred Albanian Ruski. Ναι, Pure Bread Albanian Ruski, τελείωσε το χάνω. Κάτσε, περίμενε λίγο. Όχι. Όχι. Φάντασμα. Δεν έχει τελειώσει. Είναι γρήγορο μαλάκα. Θα πάρουμε τον Normal speed έχει. Μαλάκα, πέρασε από την κουζίνα, πήγε στο γκαράζ μαλάκα και είδα μια σκιά απλά να περνάει μαλάκα. Ναι, είδες μια και να περνάει. Εν τω μεταξύ με το που είπες ότι είναι γρήγορο και σου είπα όχι. Ξαφνικά λες και το άκουσα να κάνει teleport δίπλα μου.
Δεν είναι γρήγορο, normal speed είναι αυτό. That's not normal, you know. Άνοιξε, τελείωσε. Θα σου είπα άμα κλείσει. Άμα θες να έρθεις με έξω. Κοίτα τον. Ταν. Είσαι πιο κοντά από μένα ρε μαλάκα. Θέλετε να κάνουμε ένα απλό τεστ, ανάψτε όλα τα φώτα. Πού, στο δωμάτιο. Σε όσα περισσότερα φώτα μπορείτε, ανάψτε κουζίνα, σαλόνι, γκαράζ και υπόγειο. Α, να σου πω την Έλα, Charge, άναψε. Άμα είναι Mare θα σπάσει 2 φώτα. Άμα είναι Jin δεν θα ρίξει το γενικό, θα κάνει interact. Άμα είναι Yokai θα αντιδράει με τον ήχο. Αν είναι Thay θα τρέχει πιο γρήγορα. Mimic δεν είναι. Δεν είναι Mimic, να δεν σε είναι πω. Thay. Πες. Αν έχω το smudge, θα σωθώ. Όχι. Γάμε το. Ωστόσο με ένα Όχι, σπίτι. όχι. Βασικά σώζεσαι, αλλά πρέπει να βρεις και κρυψώνα. Άντε βρε Αχμέτ, έλα μπες. Fuck it. Αυτό που ξέρουμε είναι δεν είναι Mimic, δεν είναι Thay, δεν είναι Obake, δεν είναι Diogen, δεν είναι Raichu, δεν είναι Polter, δεν είναι Phantom, δεν είναι Shade, δεν είναι Jin, δεν είναι Revenant, δεν ήταν Hunter, Εντάξει, δεν είχε μάλλον. Breath, Δεν είναι απολύτως τίποτα. δεν ήταν Oni, Spirit δεν ξέρω, Banshee. Κάνει. Γιάου! Άντε γεια. Με ανώμαλους μιλάω. Τι, είσαι μέσα, έχεις electronics πάνω σου. Για μίλα στο μικρόφωνο, να δούμε θα έρθει πάνω σου. Παντελή θα πάει πολύ άσχημα αυτό με μας πιάσει. Ιουχου! Τι άλλο ξέρουμε, δεν είναι. Τελείωσε. 1-2. Demon could be. Δεν έχει. Νομίζω έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει. Τώρα τελειώσει. Γαμίσου. Άρα είναι Spirit, Wraith, Banshee, Mare, Demon, Yokai, Mailing, Gorio. Twins δεν είναι. Η Moro. Βασικά Gorio δεν είναι. Moro δεν είναι. Λοιπόν, άκου θα κάνουμε. Πάρε ένα σμάτς μαζί σου, Παντελή, και πάρε και αλάτι. Βάλε αλάτι στην πόρτα. Στην πόρτα τη γυάλινη της κουζίνας. Και θέλω. Το smudge το έχω ήδη, να ξέρεις. Μήπως θες και κάνα φαγητάκι αφού θα είμαι στην κουζίνα. Θέλω να βάλεις εκεί το αλάτι και να το πάρεις και να το πάρεις γύρω από το σαλόνι. Ποιο το smudge? Κάτσε ρε μαλακα, περίμενε. Να πάω στην πόρτα που συνδέει το σαλόνι με την κουζίνα. Να βάλεις το αλάτι. 1 ή 2. Όλο το αλάτι. Κάνει. Περίμενε, το ξέρεις ότι μπορείς να το πάρεις, ξέρεις. Βασικά θα περάσει ποτέ. Να δούμε αν είναι Wraith, όχι τίποτα άλλο. Έλα από εδώ, μην πας στο καράζ, μωρή. Ναι, έλα από εδώ, έλα σε μένα. Για ένα ψηφακό, μίλα λίγο, να έρθει προς εσένα. Αλλό, εγώ, χαλό. Αυτός που είναι μέσα, ρε. Αυτός που είναι μέσα, δεν ξέρω, Παντελή, κάντε. Τι έκανα. Μίλα στο τέτοιο, ένα ψηφακό κάτι. Σταμάτησε. Ναι, σταμάτησε. Πήγαινε πάρει το σμάτς τώρα. Το έχω πάρει ήδη. Κάτσε να δω τι Το άλλο έχω, ναι. μπορούμε. Δεν ξέρω και πώς μπορούμε να κάνουμε trigger το Mare. Έχει χαντάρει αρκετές φορές. Βλέπω EMF5. Όχι, δεν βλέπω EMF5. Ωραία. Δεν ξέρω, απλά μπες και force the hand. Αναβόσβηνε τα φώτα. Μπες και αναβόσβηνε τα φώτα ενώ κρατάς το smudge. Άστα αναμένα. Και πήγαινε σε άλλο δωμάτιο για σπαμαρέτα. Στην κουζίνα πια.
άμα ακούσεις κλικ το οποίο δεν είναι δικό σου, είναι μάρε. Για στα να μένα. Τι στο... Δεν ξέρουμε καν και σε ποιο δωμάτιο ξεκινάει να χατάρει από το υπόγειο, μου φαίνεται. Ναι, από εκεί πέρα πρέπει να είναι. Ή από τα δωμάτια. Κάτσε να πιω λίγη σόδα. Αυτό το βίντεο είναι χορηγία της σόδας. Δεν έχει μάρκα εδώ μεταξύ. Κάνε hand. Κάνει. Δες για footprints. Στο αλάτι. Από το υπόγειο. Άναψε φακούς, κάνε παίξ τα όλα. Από το υπόγειο. Αλλό. Άφησε footprints, δεν είναι raid. Λες, Πέθανε, γιατί πέθανε? Γιατί έκανα trigger τη φωνή, ρε. Σμάζω, όχι. Δεν είδα. Ο άλλος έχει κολλήσει μέσα στα γραφικά ο άλλος. Ο μαλάκα Hi Hitler, sorry. Ωραία, δεν είναι Demon, δεν είναι Yokai. Δεν είναι Myling. Onry, ο Mare Spirit. Μέχρι στιγμής τι έχεις σβήσει. Όλα πέρα από το Spirit, Mare και Onryo. Ή δεν θυμάμαι τι κάνει το Onryo γι' αυτό. Ούτε Spirit παίζει να είναι, να ξέρεις. Βασικά το Spirit είναι πολύ plain ghost. Πες Spirit, Mare. Δεν θα κάτσω να σου εξηγήσω γιατί το έχω σβήσει όλα αυτά. Εγώ λέω να το παίξουμε random και να βάλουμε Mare. Με θέλει τύχη σήμερα. Άρα να βάζω μαρέ. Βάζω μαρέ. Βάλε Mare, με έχει τύχη σήμερα. Έχω πεθάνει εγώ, να το ξέρεις. Ωραία. Α, όντως. Ναι. Προχώρα και βάλε μάρι και φύγουμε. Θα είναι Mare, θα είναι Mare. Έχω πολύ faith ότι θα είναι Mare. Είναι 70% ότι είμαι σίγουρος ότι είναι Mare. Μαλάκα είναι μάρα. Είναι Mare, ωραία. Ωραίος. Είμαι επαγγελματίας. Κάπου εδώ Εγώ τελειώνει το δεν σημερινό βίντεο φάσμο. Κάντε ένα Γεια σας, παιδες. unlike and unsubscribe στο κανάλι και θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Στο επόμενο.